Μικρή μου φίλη, πολύ με προβλημάτισες. Τι είναι η ηγεσία? Δεν έχεις ακούσει ποτέ τη λέξη. Ξέρεις όμως τι είναι influencers? Κάνουν κάτι και ο κόσμος εμπνέεται και τους ακολουθεί. Θέλει να μάθει για τις ιδέες, για τις δημιουργίες τους. Κάπως έτσι λειτουργούν και οι ηγέτιδες, οι ηγέτες. Τα πάντα στην ηγεσία ξεκινούν από ένα όραμα. Είναι ένας άνθρωπος, έχει μια μεγάλη ιδέα για να αλλάξει κάτι στον κόσμο. Αυτή την ιδέα για το πώς θέλει να δει το μέλλον, τι ξεκαθαρίζει και αρχίζει να την επικοινωνεί στους συνανθρώπους μας. Μιλάει με πάρα πολύ ενθουσιασμό και έχει συνέπεια λόγου και πράξης. Και κάποιοι αρχίζουν να βλέπουν αυτό το όραμα. Να πούνε ναι, θα ακολουθήσουμε. Θέλουν να γίνουν κομμάτι του. Οι influencers έχουν ακολούθους. Οι ηγέτες και ηγέτες έχουν μέλη στην ομάδα τους. Έτσι λοιπόν, ο άνθρωπος που έχει την ιδέα ηγείται, γίνεται ο αρχηγός της ομάδας και χτίζει μια ομάδα δράσης, διότι ξέρει ότι μόνος του δεν μπορεί να τα καταφέρει, δεν μπορεί να πάει μακριά. Χρειάζεται και άλλους ανθρώπους να ακολουθήσουν και να τον βοηθήσουν στο έργο. Το να χτίσεις μια ομάδα που θέλει να σε ακολουθήσει δεν είναι και εύκολο. Και είναι πάρα πολλά τα πράγματα που πρέπει να σκεφτείς. Πώς θα επικοινωνείτε, πώς θα παίρνονται οι αποφάσεις. Άρα πρώτα φτιάχνονται οι κανόνες που θα πρέπει όλοι να συμφωνήσουν και μετέπειτα γίνεται ό,τι είναι. Η ηγεσία, για παράδειγμα, μπορούμε να ονομάσουμε αυτό που κάνουν οι εκπαιδευτικοί ή οι πολιτικοί. Έχουν μια ιδέα, υπάρχει μια ομάδα και την οδηγούν στον στόχο που έχουν συμφωνήσει στο όραμα. Θα μου πεις, ναι, μα οι εκπαιδευτικοί δεν μας ρωτάνε. Ναι, υπάρχουν διαφορετικά στυλ ηγεσίας. Κάποιοι ρωτάνε και κάποιοι όχι. Επιπλέον, όταν είσαι εκπαιδευτικός, είσαι μέλος μιας ομάδας και υποχρεώνεσαι να ακολουθήσεις το όραμα της Υπουργού Παιδείας για το πώς πρέπει να είναι η παιδεία. Να ακολουθήσεις δηλαδή συγκεκριμένους κανόνες. Γιατί πολλές φορές μια ιδέα είναι τόσο μεγάλη που χρειάζονται πολλές ομάδες για να υλοποιηθεί, για να πραγματοποιηθεί. Άρα, συναντάμε πολλά άτομα που ηγούνται των ομάδων. Όπως και στην περίπτωση της εκπαίδευσης. Έχουμε πολλούς εκπαιδευτικούς. Για παράδειγμα, λέμε, στο δημοτικό η τάξη θα είναι 6. Στο γυμνάσιο 3. Στο λύκειο άλλες 3. Τα μαθήματα θα είναι αυτά, αυτά και αυτά. Για να μπορούν τα παιδιά να μάθουν 1, 2, 3. Αυτό είναι το όραμά μας για το τι θα πρέπει να μάθουν τα παιδιά και πώς θέλουμε να γίνουν οι αυριανοί πολίτες της χώρας. Αυτά στα πολύ σοβαρά θέματα, γιατί συνήθως σε αυτά αναφέρεται η λέξη ηγεσία. Υπάρχει όμως κάτι που θέλω να θυμάσαι και είναι σημαντικό. Δεν μπορεί να υπάρξει ηγεσία χωρίς αυτοηγεσία. Και τώρα ξέρω ότι ανοίγω τον άσκο του αιώλου. Είσαι ακόμα μαζί μου? Λοιπόν, αυτοηγεσία σημαίνει να δίνω το καλό παράδειγμα. Βέβαια, αν δώσεις το κακό παράδειγμα θα σε ακολουθήσει κανένας. Η αυτοηγεσία θέλει πολύ προσωπική δουλειά. Έχεις ακούσει τους μεγάλους που λένε κάνε αυτό, κάνε εκείνο, αλλά οι ίδιοι δεν το κάνουν. Ναι, δεν έχουν όλοι οι μεγάλοι ικανότητες αυτοηγεσίας. Αλλά λένε και άλλα κάνουν μερικοί. Κατά την αυτοηγεσία λοιπόν, τηρείς τις υποσχέσεις που δίνεις στον εαυτό σου και ψάχνεις για τις καλύτερες λύσεις βάσει των αρχών σου. Γιατί καθορίζεις μόνη σου ή μόνος σου τους κανόνες, τις αρχές της ζωής σου πρώτα απ' όλα. Αυτά για την ώρα. Ξαναδες το βιντεάκι. Είναι πολύ μεγάλο το ζήτημα που έθεσες και το ερώτημα που μου έκανες. Έχω αποφασίσει να κάνω κι άλλο ένα για την επόμενη εβδομάδα και όσα άτομα ακούτε αυτό το βίντεο, γράψτε μου τη γνώμη σας πάνω στο θέμα, γιατί είναι καλό να ακούγονται πολλές γνώμες. Η ηγεσία είναι ένας όρος, μια λέξη που πάρα πολλοί λένε, αλλά θέλει ξεκαθάρισμα. Γιατί όλα ξεκινούν από την αυτοηγεσία. Θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Και αν έχετε κάποια ερώτηση, askthecrazyteacher@yahoo.com. Μέχρι την επόμενη φορά, να αγκαλιάζετε, να χαμογελάτε και να αγαπάτε, γιατί είναι μεταδοτικό και ωφέλιμο.